έξω πριν αρχίσει το admin reviews. Αλλά guys, άνοιξα τώρα και πέταξε secret lucky block ο bro με 2 trades και gold. Και δεν ξέρω φίλε. Έχω κάνει και ένα fuse εδώ πέρα με αυτά τα brand που βλέπετε. Με αυτά εδώ πέρα. Και έχω κρατήσει μόνο το goat. Έτσι απλά. Το Crybush ρε δεν πήρε επειδή... Πόρε φίλε, έβγαλε και Crybush με ντούση. Αλλά δεν τα αγόρασα, το ξέχασα. Για να το βγάλω fuse. Και τώρα Σάμι δεν μου κάνει skip το fuse για να μπορέσω να σας δείξω ότι θα πετύχω. Οπότε έτσι και θα το κάνει skip ρε bro. Τώρα κάνει snap από όλες τις αυτές. Βγάζει lucky block ρε. Κάνε skip το fuse, δεν θέλω lucky blocks. Πρώτη φορά τα ακούτε από μένα αυτό, αλλά το ότι δεν θέλω lucky blocks. Diamond trades παίρνουνε. Δεν με νοιάζει ρε. Τι να τα κάνω ρε, τι να τα κάνω ρε, νουμπάσαμι, νουμπάσαμι. Νουμπά. Είσαι εδώ ρε. Άντε ρε. Ποιος Ωραία φίλε. Πάρτα. Ρε γιατί έχω πάρει τόσο πολλά trade. Τώρα που δεν θέλω να πάρουμε επειδή δεν τα χρειάζομαι. Παίρνουμε. Ο GPPL Still Can't Join. Ναι, αυτό σου λέμε τώρα. Δεν μπορούμε να joinάρουμε, δεν μας αφήνει. Λέτε να τα ανοίξω. Τα ανοίγω guys και τι βγάλαμε. Ανοίγουμε. Θέλω και για τα κομπέις, οπότε είναι καλό. Wait. 5 trades. Έχει πάρει 5 trades, guys, το βλέπετε όλοι. Από 3-2 trades. Pero αυτό έχει πάρει 5 trades, θα το ανοίξω στο τέλος. Ναι, για Tiguan είναι και κατά την Ουκρανία. Εννοείται, τι άλλο θα βγάζαμε ρε. Μην ήβρε γιατί καλό ώρα και εγώ δεν έχω. Secret ήταν αυτό. Έτσι και ήτανε secret. Έτσι και ήτανε secret. Δεν πρόλαβα να δω τι ήτανε. Πρέπει και ήταν secret, θα σας σκοτώσω. Αυτό είναι Brent God, ναι. Φαίνεται ότι είναι Brent God, επειδή έχει τα μάτια καλά, ναι. Και τι τα αγόρασα πρώτα, δεν ξέρω καν. Πόσα θα βγάλεις ρε άμα λέει. Τι θα βγάζω από όλο το Σάμι. Είναι να πάρουμε και αυτό εδώ. Τα παίρνω επειδή... Αου! Sorry for that can join. Τι sorry ρε bro. Τι θέλω για index, οπότε μη πείτε. Ρε bro, άλλος λέει sorry ενώ. Τι sorry, γιατί το έβαλες κάνε ρε bro, αφού δεν μας αφήνει. Δεν θα τι κάνει ο άλλος ρε. 200 κάπα. 200 κάπα με το κίνα. Δεν είναι λίγο να... Ρε φίλε. Μου κολλάει. Μου έχει κολλήσει. Α, με έβαλε. Παιδιά μου έβαλε, guys. Μόνο κοιτάω το κινητό, δεν έχω αφεντικό. Πρέπει να βάλω. Με βάζει κάπου, τώρα δεν ξέρω πού με βάζει. Μπρο, έτσι και με βάζει σε public, έτσι.
Έτσι και με βάλει σε public. Θα σας σκοτώσω bro. Το βλέπετε όλοι. Έτσι και με βάλει σε public. Δεν είναι καθόλου στήμενο αυτό. Κάνε και 3 ώρες να μπει. Έτσι και με βάλει σε public, έτσι και με βάλει σε public. Δεν με έβαλε σε public. Οκ. Arcade, slow mode. Τι είναι όλα αυτά καν? Τι είναι όλα αυτά? Έχει βάλει escape tsunami. For brain rots. Guys, δείτε λίγο. Bro, δείτε λίγο πόσο τρέχω. Ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Δείτε εδώ λίγο. Bro. C'est really cool. Ναι, το ξέρω ρε σαν με την really cool. Bro! Σπασμένο, bro. Έχει βάλει escape tsunami. Μέσα στο... Bro, δεν το πιστεύω. Έχει και lucky blocks να πάρεις. Αυτό το ξέχασα, bro. Ο bro έχει βάλει lucky blocks. Βλέπω ένα σκάλ, το θέλω. Δεν είναι σπάνιο και τώρα έφυγε. Bro, δείτε εδώ τι έχει κάνει ο άλλος. Τι έχει κάνει, bro, double μου να βγεις. Λόστρα αλερίδος που θέλω και rebirth. Πιστεύω και τα παίρνω τόσο απλά. Δεν τα παίρνω τόσο απλά. 5-4. Τα πήρα. Προσπασμένο. Κίνδυνο να τα πάρεις όλα αυτά τα secret για να τα βάλεις στο fuse απλά. Με έκανε reset. Άμα βγάλει has stealing disable. Το ξέρω ρε Σάμι, αλλά και φταίς. Φαντάζεστε να τα βάλει εδώ για να... Καλά ντέξ. Ό,τι σπασμένο θα είναι να σπονάρει τα like εδώ μέσα. Ό,τι πιο σπασμένο όμως, ό,τι πιο σπασμένο. Καταστροφή ελεφαντική. Dragon κανελόνι. Και εγώ είμαι εδώ πέρα. Φαντάζεστε τώρα να βγάλει Dragon και να είμαι εδώ. Ούψ λέει. I forgot to skip. Ναι, μπράβο Σάμι. 30 seconds. I'm skip it every 30 seconds now. Σκυπάρε το όμως. Το σκυπού, ρε. Δεν το σκυπάρει. Δείτε εδώ, ρε. Μιλιάρα και 10. Δε. Έχουν περάσει 30 δευτερόλεπτα. Δείτε εδώ τι κάνει. Σπαστικός. Who wants a gold wave? Κανένας. Γιατί με... Άχι. Μη. Τι σε εδώ βγάζει gold. Ρε. Μου είχε γεμίσει αληθάνη. Δεν μπορείς καν να περάσεις από εδώ πέρα, ρε. Τι κάνει ο άλλος. Έλα, πες μου ότι σκυπάρες το φούζι, ρε. Ακατάλληλες Σάμι. Ακατάλληλες λουμπάς.
έχει πάρει ένα Call of Duty και Earthwaves, όχι μην τολμήσει. Έβγαλε και Earth. Άρα δείτε λίγο μπρο. Είδε πως... Deadly. Δεν μ' ακούμπησε. Τι λέει ρε το ψεύτικο ρε. Καλά εντάξει, μα μ' ακούμπησε εμένα αυτό. Άντε ρε, τι τέτοιο ρε. Deadly Waves. Fast, βγάλε κι άλλο fast. Ναι, ξανά βγάλε fast. Κάνει snap ρε και αυτές. Και παίρνουμε αυτά. Sorry if you all can't join. I can join but this is too hard for me. But fixed soon. Ναι, κάτω fixed. Κάτω fixed δεν σε βλέπω καλά, Σάμι, θα σε κράζουν όλοι. Τι να πάρω τώρα. Πότε πετάχτηκε αυτό ρε, πότε πετάχτηκε. Κάνετε ρε. Δεν έχει πάρει ακόμα το φιούμπρο. Skip views. Μπορεί μπρο. Σους πήγαμε αυτό. Skip views. Back to the sugar pop. Με το γεφτέρι, βέβαια. Πες πάρ' το fuse και έχει φύγει το fuse lag. Καλά εντάξει. Μπορώ να πετάω μπρο. Μπορώ να πετάω και να τα περνάω. Παιδί τα τρελό, γιατί είμαι και εδώ. Μπορώ να πετάω. Σπασμένο μπρο, σπασμένο. Όσο δεν πάει. Μου πεταχτήκα ένα Galaxy. Το είπα. La cucaracha gold. La cucaracha gold. La cucaracha gold. La cucaracha gold. La cucaracha. Los Lucky Blocks. Admin Lucky Block. Los Lucky Blocks. Admin Lucky Block. Έχει τα πάντα εκεί μπρο, τι είδα μόλις τώρα. Τα προλάβει. Πάει τα like blocks, πάνε τα like blocks. Σιγά μην τα προλάβω ρε. Άσε ρε είμαι ακόμα στο πω. Έλα ρε. Χάνω τα like blocks με τα κολοτσουνάμι. Σιγά μην προλάβω τώρα να τα πάρω. Καλά εντάξει θα ήθελες. Θα ήθελα εντάξει. Ναι θα τα πάρω ρε, ναι. Σίγουρα ρε, σίγουρα. Μου έχω κέρι ένα ρε. Προσέ παρακαλώ. Σίγουρα θα έχουν φύγει, είμαι σίγουρη. Με 1000% σίγουρη ότι θα έχουν φύγει. Δεν με νοιάζει τι έκανε το Roblox, με νοιάζει. Έτσι και έχουν φύγει τα Lucky Blocks. Βγαίνω ρε, βγαίνω. Έτσι και έχουν φύγει τα Lucky Blocks, βγαίνω. Μόνο και έχουν φύγει τα Lucky Blocks, κανόνες. Πολλά είμαι σίγουρη ότι θα έχουν φύγει. Εννοείται πως έφυγαν, εννοείται guys, εννοείται. Όχι, που θα έμεναν ρε. Ήταν που θα έμεναν.
Δεν προλαβαίνω να πάρω τίποτα. Ζαγούρ 667, όλα και 7-Eleven, δεν μπόμπι είναι κουζινή, τραβή μπορμπαλώνει, μιλώνει, πακραμάμα, ματ-ματ-ματ-του, επιτροπή του πατρόπα, ζαγούρ, το σαχούρ, το σαχούρ. Δείτε λίγο, δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Πακραμαμάτα, μαμάτα. Πακραμαμάτα του. 667, όλα και 7-Eleven, δεν. Τι τρώω πριν, αυτό έχω πάρει. Καλά ρε Σάμι, τώρα δεν το κάνω και στο πέρα. Κάνω drop και έτσι. Πάτε καλά ρε. Το βάζω στη βάση μου. Wait me, τώρα. Τώρα πώς πάω πάλι. Τι κάνω βγω μπροστά, βγω να βγαίνω. Έκανα βλακεία μπρο μόλις βγήκα. Guys, ξέρω ότι έκανα βλακεία μόλις βγήκα. Θέλω να μπω στο κανονικό στυλ μπρο. Δεν θέλω να παίζω Escape Tsunami. Έχασα και τα like μπρο. Γι' αυτό ρε μπρο, τώρα δεν ξέρω. Guys, τρέχα. Έλα admin abuse όλοι, έλα admin abuse. Έτσι και δεν με βάζει μετά. Έλα admin μπρο, έλα admin, γράψτε όλοι στα σχόλια, έλα admin. Όλοι στα σχόλια, έλα admin. Έλα admin abuse μπρο. Είναι ότι χειρότερο ρε φίλε, δεν σε δω τι κάνει ρε. Το σπάσω ρε φίλε. Waiting for an unable server. Ρέτρινγκ 7-8. Πάμε καλά ρε. Εντάξει ρε, εντάξει. Το χειρότερο admin abuse που έχω παίξει ever. Δεν κάνει και skip το fuse, καλά. Πού ρε μπρο τώρα. Sorry, μην φάμε copyright, αλλά ναι. Ακούγεται και λίγο μουσική, δεν ξέρετε. Ποτέ ναι, αλλά ρε μπρο, δεν ξέρω τώρα, δεν μπαίνει 2 ώρες κάνει. Εντάξει ρε, έχουμε χάσει το μισό admin abuse. Μέχρι να ξανακάνεις να πω Σάμι, θα έχουμε εξημερώσει. Σε δω. Έχω κρεμάσει μία κούνια. Έλα ρε μπρο. Έλα όλοι. Μπες, δεν μπαίνει. Ξέρω το περιμένω 2 ώρες να μπει. Αμήν, ο Θεός με λυπήθηκε, ο Θεός με λυπήθηκε ρε. Ασπουέλ, τι λέει ρε αυτός. Σε 10 λεπτά μπορώ να ανοίξω το όλο. Έβγαλε για το τι είναι. Open from the fuse. If it's a Hydra Dragon. Δεν με νοιάζει ρε. Μοιάζει μόνο να κάνεις skip το fuse. Δεν μοιάζει τίποτα άλλο. Πάμε να ανοίξουμε λίγο αυτά τα λάπτοπ και εδώ τα νόμπικα. Ναι, το ξέρα, έλα. Έχουν περάσει 20 λεπτάκια. Τι τα πουλάω ρε κι εγώ καλά. Skip your fuse time. Λοιπόν, guys, δεν βλέπω. Το άνοιξα, αλλά δεν βλέπω. Το άνοιξα, guys, αλλά δεν βλέπω. Guys, το άνοιξα το fuse.
Los Tríos. Τι άλλο θα τύχαινα ρε, τι άλλο θα τύχαινα, Los Tríos. Αλλά εντάξει, πρέπει να είναι καλό. Γράψε όλοι W lag στο chat για να πετύχω σπαγγέτι τουαλέτη από το... αυτό. Τσιλπάπι. Ναι, καλά ρε, με κολλάει κιόλας. Sorry guys, αλλά να ξέρετε ότι δεν έχω καλό ίντερνετ. Έχω δεδομένο όπως βλέπετε. Σε 8 λεπτά. Ναι, δεν θα το πετύχω εγώ, ναι. Κάνε όνειρα Σαμί, κάνε όνειρα. Κάνε όνειρα βρε Σαμί. Κάνε όνειρα. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να μπαινοβγαίνεις και να κάνεις πίνω όποτε θες. Να μπορούσα να δω, ναι. Gold δεν σαχούρα έχω στο index, δεν ξέρω καν. Ακούγεται μία μπρε γιατί μου κόλλησε. Elsami BC, welcome join. It's not me, άσε ρε. Έλα admin abuse, όχι Elsami. Ναι, έχω gold. Του βίζου το όνειρο. Πάκρα μαντάια μου, τι να το κάνω. Δεν πάρω το, ξέρω εγώ, πάρω το. I'll do admin abuse longer today. Για να σε δώσαμε, για να σε δω, που λες θα το κάνεις longer. Για πετά κανένα like blog. Είμαι γράψω raining light blogs. Άντε ρε. Raining light blogs. Από αυτό δεν το έχω για ένδειξη, σίγουρα. Έβαλε το King Young, έβαλε το King Young, μπρο. Πες μου ότι θα μας δώσει φυσική πρώτη. Να σε δώσω ένα τρόπο τρόπο. Μη με ρωτάτε γιατί τα παίρνουμε γιατί τέτοιο. Θέλω να βάλω σαν σπάνδι για wave. Με νοιάζει. Δεν με νοιάζει μόνο. Οκ. Τα παίρνω γιατί θέλω να βάλω στο Fuse. Βάλω αυτό. Όλοι γι' αυτό. Και να πάρω και αυτό. Βάλω και αυτό. Άρα guys. 22% για το 22. Δεύτερο secret like block, πρόβαλε δεύτερο secret like block. Ή μου το πέταξε εμένα έτσι απλά. Πείτε λίγο, σας έβγαλε και εσάς δεύτερο. Ή μου το πέταξε μόνο εμένα. Τώρα το σαχούν. Και αυτό σας το πέταξε. Ή μόνο σε μένα. Έχω χωθεί σε 4 λεπτά πάντως ανοίγουμε το like blog.
Θέλω να πετύχω ένα secret goal με 2 trades, σε παρακαλώ μπρο. Το έχω ανάγκη. Μου πιάνω το χώρο, άστο. Δεν το πουλάω. Benito, δεν έχω αφεντικό. Μη μου πέτσεις το γυαλό γιατί είμαι και δρολούς. 1, 2, 3, 4, ωραία. Ένα δεύτερο αυτό. Ωραία, να έχουμε πιθανότητες. Τρίτο αυτό. Και τέταρτο αυτό. Πάρε ο προβιβάζει Lucky Blocks. Δεν τα ακούω τόση ώρα. Μου κολλάει, τελειώνει. Lucky Block. Για ζητάκο, για πάμε. Για πάμε. Ωραία. Lucky block. Ωραία, το πήραμε και αυτό. Δεν έχει κάτι άλλο. Ωραία, guys, ωραία. 4/4 κάνουμε το fuse. Δεν μας νοιάζει. Είναι 29 λεπτά, λέει, καλά. Σε ένα λεπτό, guys. Σε ένα λεπτό. Μπορούμε να ανοίξουμε το secret Lucky Block. Και έχουμε και δεύτερο που μπορούμε να το ανοίξουμε σε 26 λεπτά. Αλλά δεν ξέρω αν θα κάνω βίντεο τόση ώρα. Αλλά είπε θα κάνει μεγαλύτερο τώρα, δεν είναι αγγλίζω, οπότε μπορεί. Burrito bandito, burrito. Τέλος τι πήρε. Πριά μια φάση μου κόλλησε και νομίζω ότι τέτοια. Τέλος εννοώ. Ωραία προ. Guys, σε 20 δεύτερα σχεδόν μπορούμε να ανοίξουμε το secret lock. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Guys, μπορώ να το ανοίξω. Please. Σε παρακαλώ, σπαγγέτι τουαλέτη, σεϊκετεύω μπρο, σπαγγέτι. Σεϊκετεύω μπρο, σπαγγέτι. Please, σπαγγέτι. Please, σπαγγέτι, μπρο. Please, μπρο, please. Σε παρακαλώ, please. Σπαγγέτι, please. Τι έχω κάνει πια, ρε φίλε. Ένα σπαγγέτι ζητάω. Σπαγγέτι έχω πετύχει και τα πιστεύω. Ποτέ δεν πρέπει να τα πάρει κάτι. Πάντα πρέπει να παλεύετε για κάτι.
το όνειρο. Αλευρό, το ήξερα την ώρα του γκίνη, το ήξερα. Το ήξερα, μπρο, το ήξερα. Το ήξερα την ώρα του γκίνη. Πάνω σε ξελάκι μου κάνουν the end. Εσύ έχω και cheat, ωραία μπρο. Στο τέλος θα σπονάρει σε κρετλάκι μου που είπα ξανά. Οπότε θα έχουμε 3. Ένα στην αρχή και ένα στο τέλος πέταξε. Αλλά προβαριέμαι λίγο. Βαριέμαι να παίζω ρε φίλτα μου τη συνέχεια. Άμα είχα πετύχει τώρα σπαγκέτι, φαντάζεστε μπρο πως θα έκανα. Αλλά δεν έχω πετύχει. Πάμε στο escape. Join the LTM. Μας λέει join the LTM, ok. Ok, μπαίνω guys, μπαίνω. Με βάζει. Ok guys, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και θα λέμε στο επόμενο. Bye!